τον Μαρκέτο. Φυσικά εδώ δεν παίζεται κάποια ζώνη. Τρίτος γύρος, ένα ωραίο λάκτινο ψηλό από το Ρέλο, ο οποίος αντιμετωπίζει πάρα πολύ καλά το Ζαμπίδη σε αυτόν τον αγώνα. Θα λέγαμε κυνηγάει ο Ζαμπίδη. Ναι. Θέλει να τον βάλει στο παιχνίδι για να κάνει το παιχνίδι. Το Ζαμπίδη τον ευνοεί το κοντινό παιχνίδι, γιατί είναι πρόσωπος, είναι πολύ κοντινός και είναι φοβερός πυγμάχος. Πραγματικά τα χέρια του είναι τόσο γρήγορα που έχουν πάει αντίπαλοι πάρα πολύ κάτω. Πάει ένα φοβερό δεξί, ξανά κάτω και να τον knockdown. Μόλις το είπα. Δύο χτυπήματα τη δεξιά κροσέ και ο αντίπαλος στον Καναβάτσο μετά ιδιωτής. Παρ' όλα αυτά είδαμε σηκώθηκε αμέσως ο Ρέλο, ήταν λατήριο. Ήταν διπλό κροσέ, δεν ξέρω αν το είδες. Πέρασε το πρώτο και πέρασε. Διακρίνεται και να έχει και την πιο δυνατή μέση στην Ελλάδα. Μπορεί και χρησιμοποιεί ένα φοβερό δεξί, περνάει στο κεφάλι του Οδωνόπουλου. Αυτό το χτύπημα μετά τον κούρασε κάτω τον ζάλισε τον Οδωνόπουλο. Αν και προσπάθησε να απαντήσει να μην το δείξει, θα είναι πολύ ισχυρό. Σε πρώτο γύρο, όπως είδαμε, το σκηνικό άλλαξε κι άλλο ένα δεξί. Περνάει Περνάει και Ραγνός πραγματικά. δεν πρόλαβε να τον μπλοκάρει ο Αντωνόπουλος. Αμφιβάλλω αν το είδε καν. Τα σημεία αυτή τη στιγμή γέρνουν προς το Ζαμπίδη, έχει πάρει αρκετά σημεία. Έχει αυτή στην υπεροπλία στο γύρο. Το τέλος του γύρου σίγουρα είναι ένας καθαρός γύρος για το Ζαμπίδη, ο οποίος